ενδιαφέρον στρογγύλη τράπεζα με ένα από τα πιο καυτά θέματα της ευρωεπιστήμης. Τα παιδιά μας το έχουν ονομάσει τη τράπεζα ο ανθρώπινος εγκέφαλος στα Πάγκαρη. Η σημασία είναι μια αλλαγή επιστημονική σκέψη που έχει γίνει τα τελευταία 5-6 χρόνια και έχει αλλάξει ο τρόπος που κοιτάμε τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Οι ομιλίες από μόνο τους θα σας εξηγήσουν τι σημαίνει αυτό και με μεγάλη χαρά εγώ και ο κύριος Μητρινέος θα είμαστε εδώ μαζί σας να ακούσουμε αυτές τις όμορφες ομιλίες. Καλησπέρα και από μένα. Είναι πολύ χαρούμενο που είμαι μαζί σας σήμερα. Και εγώ, σαν φοιτητής, συμμετείχα σε αυτό το συνέδριο και παρουσίαζα και εγώ εργασίες. Και γι' αυτό έτσι είναι διπλή η χαρά μου που είμαι σήμερα μαζί σας. Θα ξεκινήσουμε κατευθείαν με την πρώτη διάλεξη από τον φοιτητή τον Μανώλη Δικιάκο. Θα μας κάνει μια εισαγωγή ουσιαστικά. Το θέμα του είναι νευροπλαστικότητα, ανθρώπινος εγκέφαλος και διαμόρφωση. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στη σημερινή Υπουργική Τράπεζα των Νευροεπιστημών. Πριν καταρχάς αρχίσω, πρέπει να σας πω ότι σας αξίζουν πολύ θερμά συγχαρητήρια και μόνο γιατί το να επιλέξετε να παρακολουθήσετε τη συγκεκριμένη τράπεζα δηλώνει πόσο λαμπρά μυαλά είστε όλοι εδώ μέσα. Λοιπόν, το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα είναι γενικά ο ανθρώπινος εγκέφαλος και ειδικότερα ο οποίος είναι ικανός τα πάντα χρή. Τι σημαίνει αυτό? Είναι φτιαγμένο για να αλλάζει. Και επειδή αυτή την ώρα στην αίθουσα υποκράτηση έχουν βάλει κάτι λέξεις, έρχεται να τους κοντράρουμε λιγάκι, χειροκροτήστε παρακαλώ όσοι από το μέσα μπορείτε να μιλάτε. Να μαθαίνετε διάφορα πράγματα, να τα απομνημονεύετε. Έχετε άραγε να ρωτηθεί ποτέ πώς είμαστε ικανοί σήμερα να μπορούμε να τα κάνουμε όλα αυτά από τη στιγμή που αντικειμενικά και χωρίς να θέλω να μας προσβάλλουν ανθρώπινη πηγή. Γεννιόμαστε ηλίθιοι. Όπως φαίνεται εδώ, ή ακόμα πιο παραστατικά εδώ. Πώς μπορούμε σιγά σιγά μεγαλώνοντας να αποκτούμε νέες γνώσεις, νέες ικανότητες για να φτάσουμε τελικά στο σημείο, για να δεν είμαι σίγουρος, αλλά να δημορφώσουμε μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Υπάρχει πάντα καλά με αυτό, στο πώς μπορούμε να πιστεύετε. Υπάρχει και μια λέξη μόνη της. Νευροπλαστικότητα. Η επιστήμη της αλλαγής. Αποστολή μου σήμερα εδώ, για αυτά τα 10 λεπτά που θα μιλήσω, είναι να προσπαθήσω να σας κάνω να αγαπήσετε πραγματικά την νευροπλαστικότητα. Επειδή όμως για να αγαπήσουμε κάτι πρέπει πρώτα να το γνωρίσουμε λίγο καλύτερα, πάμε να δούμε κάποια βασικά πράγματα για την νευροπλαστικότητα. Καταρχάς, να δούμε τι είναι την ιστορία της, κάποιες από τις βασικές της αρχές, μηχανισμούς και τύπους της νευροπλαστικότητας. Τι είναι πια αυτή η νευροπλαστικότητα? Λοιπόν, αυτό απομνημόνευση. Η ικανότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου να αναδιοργανώνει 1. Τομή, 2. Συνδέσεις, 3. Λειτουργία καθόλου του διάρκεια λόγω ελευθερίας με το εσωτερικό ή το εξωτερικό περιβάλλον. Πιο απλά ελληνικά, για να μην καταλάβει και η γιαγιά μου στο χωριό. Είναι η ικανότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου να αλλάζει. Ιστορία της νευροπλαστικότητας. Αυτοί οι 4 κύριοι ήταν αυτοί που μας βοήθησαν και πρωταγωνίστησαν στο να μιλάμε σήμερα για αυτό το θέμα. William James, ο πρώτος, ο οποίος έριξε την ιδέα του τραπέζι. Είπε ότι για να αλλάζουμε σαν ανθρωποί, μάλλον κάτι αλλάζει. Και αυτό το κάτι είναι το δω. Πατέρας της νευροπλαστικότητας, Paul Βαγγελίτα. Άπειρες έρευνες, ερώτηση στο τέλος περιμένω, έκανε την κοινότητα να δει στους γετήπους. Donald Kemp. Αυτός εδώ διατύπωσε κάποιες πολύ βασικές αρχές, οι οποίες ακόμα και σήμερα διέπουν την νευροπλαστικότητα. Για να καταλήξουμε στον μεγάλο Άντι Μέρτσενικ, που θεωρείται ο μεγαλύτερος εν ζωή νευροεπιστήμονας που ασχολείται με το συγκεκριμένο ζήτημα. Αυτό που θέλει να θυμάστε οπωσδήποτε είναι ότι η νευροπλαστικότητα είναι ένα πολύ hot, είναι ένα πολύ σύγχρονο θέμα. Γιατί σε όλο το προηγούμενο αιώνα ήμασταν σίγουροι και οι νευροεπιστήμονες δηλαδή ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος διαμορφώνεται μέχρι κάποια ηλικία και μετά παραμένει σταθερός. Είναι μια στοιχείο 0, αλλάζει. Λάθος. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος αλλάζει. Είναι οριστικό και αμετάκλητο. Βασικές αρχές της νευροπλαστικότητας. Έχω χωρίσει από τον άξονα σε 4 δημοσιογραφικούς πυλώνες. Καταρχάς, πότε σήμερα. Τις αρχές του κυρίου που έχουμε νωρίτερα. Το βασικότερο είναι το Lucid και τις επιπτώσεις. Είναι μόνο θετική, είναι και αρνητικά.
Πότε αλλάζει ο ανθρώπινος εγκέφαλος? Σωστά. Αλλάζει συνεχώς. Αλλάζει καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής. Η νευροπλαστικότητα συμβαίνει κυρίως στις ευαίσθητες κρίσιμες περιόδους της νευροανάπτυξης, αλλά συνεχίζεται και στη μετέπειτα ζωή μας. Είναι ο λόγος που ο Θοδωρής έμαθε να κάνει ποδήλατο στα 10. Είναι ο λόγος που η Λαμπρινή έμαθε αγγλικά στα 15. Είναι ο λόγος που ο παππούς κάποιου από εδώ μέσα ανάψε το κεφαλικό επεισόδιο. Όμως, όσο μεγαλώνουμε, τόσο πιο δύσκολο αλλάζει ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Άρα, με την αύξηση της ηλικίας, η νευροπλαστικότητα φθήνει. Ο Χέρ τι είπε? Ότι πας είπε το ίδιο πράγμα με διαφορετικούς τρόπους. Είπε ότι οι νευρώνες οι οποίοι ενεργοποιούνται, οι οποίοι διεγείρονται ταυτόχρονα, επανειλημμένα, μάλλον συνδέονται μεταξύ τους. Και αντίστροφα, νευρώνες των οποίων το πρότυπο πυροδότησης είναι επανειλημμένα ασύγχρονο, μάλλον δεν συνδέονται ή αναστέλλεται η μεταξύ τους σύνδεση. Use it or lose it. Είναι η βασικότερη αρχή της νευροπλαστικότητας. Είπαμε τι είναι, είπαμε πότε συμβαίνει, αλλά δεν είπαμε γιατί συμβαίνει. Ποιο είναι το κίνητρο που θα μας πει αν θα αλλάξει το ίδιο ή όχι. Αυτό εδώ. Η μεταβολή μιας δομής, οποιασδήποτε σύναψης ή λειτουργίας του εγκεφάλου, εξαρτάται σε τεράστιο βαθμό από τη χρήση της. Γι' αυτό και η νευροπλαστικότητα είναι μια οδός δύο κατευθύνσεων. Και εξηγούμε αμέσως. Ή θα χρησιμοποιήσεις, λέει και το όνομα, ή θα χρησιμοποιήσεις μια περιοχή στον εγκέφαλό σου. Βλέπουμε το αριστερό τμήμα της διαφάνειας. Οπότε, τα δίκτυα που υπάρχουν εκεί θα διεγείρονται, θα ενεργοποιούνται επανειλημμένα και έτσι η περιοχή αυτή θα αναπτυχθεί. Πολλοί νευρώνες, πολλές συνάψεις, ή δεν θα χρησιμοποιήσεις μια περιοχή του εγκεφάλου σου. Οπότε σιγά σιγά οι νευρώνες θα αποπίπτουν, επειδή δεν θα μπορούν να συνδέονται, οι συνάψεις θα ατροφούν και θα καταλήξουν να έχουμε αυτήν εδώ την εικόνα. Παρένθεση. Αυτό που έκανα τώρα, με το που το έκανα αυτό, γυρίσατε όλοι και στραφήκατε σε μένα. Ο λόγος που έγινε αυτό είναι άμεση εφαρμογή αυτής εδώ της αρχής. Το use it. Πάλι ερώτηση περιμένουμε μετά γι' αυτό. Επιπτώσεις. Προφανώς θετική, έτσι εμπλέκεται σε πολύ βασικές διαδικασίες όπως είναι η μνήμη, η μάθηση, η ανάπτυξη του εγκεφαλικού. Τα είπαμε. Όμως, όπως τα είδατε στη ζωή, ενέχει αρνητικά. Η υπερβολική πλαστικότητα, όταν εξεφεύγει από το μέτρο, μπορεί να προκαλέσει παράλυση διαφόρων τμήματων ή ακόμα και νέκρωση, ακόμα και επιληψίες. Οπότε, όπως είπε ο Ντόις, η νευροπλαστικότητα ναι, είναι ένα της εξέλιξης, αλλά εξαρτάται αποκλειστικά και μόνο από εμάς το αν θα τη χρησιμοποιήσουμε για καλό ή για κακό. Μηχανισμοί πλαστικότητας. Και θα επικεντρωθούμε λίγο παραπάνω στην νευροανάπτυξη. Γιατί? Για την νευροανάπτυξη, πρώτον, είναι η βάση της νευροπλαστικότητας και δεύτερον, έχει άμεση σχέση με την αρχή που είπαμε νωρίτερα, το use it or lose it. 5 βασικά στάδια. Αρχικά έχουμε παγωγή της νευρικής πλάκας με νευρογένεση. 2. Νευρονικός πολλαπλασιασμός. Συνεχίζουμε. Συγγνώμη εδώ, βλέπουμε τις εικόνες έτσι. Παγωγή της νευρικής πλάκας. Νευρονική μετανάστευση, διαφοροποίηση και συνάθρηση των διαφόρων νευρών. Στο τέλος, οι νευρώνες ή θα συνδεθούν μέσω απολύσεων που ονομάζονται φιλοπόδια και θα σχηματιστούν συνάψεις, ή δεν θα συνδεθούν σε κάποιο δίκτυο, θα ανασταλεί η σύνδεση, θα κλαδευτεί όπως λέμε, μπρούνι, και αυτοί που δεν συνδέονται αποπίπτουν. Γίνονται. Γενικότερα αυτό που θέλω να θυμάσαι είναι ότι στα δύο τελευταία στάδια συμβαίνει συνεχώς αναδιοργάνωση νευρώνων και συνάψεων. Αυτό είναι το φιλοπόδιο. Γενικά μηχανισμοί πλαστικότητας. 5 επίπεδα. Μοριακό, συναμπτικό, λαϊκό, ευρύτερο δομικό και λειτουργικό συμπεριφορικό. Δεν θα επεκταθώ, θα μας τα πει καλύτερα και ο Μαρίνος και λίγο Μαριάννη. Όμως, οπωσδήποτε πολύ σημαντικό είναι το εξής: ότι δεν είναι ένας μηχανισμός νευροπλαστικότητα. Είναι κάτι πολύ πιο πολύπλοκο. Είναι πολλαπλοί μηχανισμοί σε πάρα πολλά χωροχρονικά επίπεδα. Που ο εγκέφαλός μας καταφέρνει να συντονίζει στο άριστο. Και τελικά να συνεργάζονται μεταξύ τους και να μην αλληλοαποκλείονται. Δεν λειτουργούν ανταγωνιστικά. Αυτή είναι μόνο κάποιοι από τους μοριακούς μηχανισμούς. Και last but not least, που λέει η κυρία Τζόνσον, τι είναι νευροπλαστικότητας. Δεν υπάρχει σαφές κριτήριο διαίρεσης. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η νευροπλαστικότητα είναι αυτό και αυτό. Όχι. Αυτό που έχουν συμφωνήσει περισσότεροι νευροεπιστήμονες είναι το εξής: ότι με βάση το γιατί συμβαίνει, το πότε συμβαίνει και με το στόχο της, την έχουμε χωρίσει σε αναπτυξιακή, προφανώς κατά τη διάρκεια της νευροανάπτυξης, αντιδραστική ως απάντηση σε ένα ερέθισμα, προσαρμοστική ως απάντηση σε ένα επαναλαμβανόμενο ερέθισμα, memory learning, η οποία σχετίζεται με τις αντίστοιχες λειτουργίες μνήμης και μάθησης, και τέλος επιδιορθωτική, όταν έχει σαν στόχο την επιδιόρθωση οποιασδήποτε νευρολογικής βλάβης. Ωραία, μαζάρι στις 10 λεπτά. Γιατί? Γι' αυτό. Για την νευροπλαστικότητα είναι το μέλλον των νευροεπιστημών. Έχει απίστευτες εφαρμογές. Και για ποιο λόγο ρε Μανώλη, απίστευτες εφαρμογές? Απλούστατα.
Τι είναι νευροπλαστικότητα? Είναι η ικανότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου να αλλάζει. Άρα, αν καταφέρουμε με κάποιο τρόπο να εκμεταλλευτούμε την νευροπλαστικότητα, θα μπορούμε να αλλάξουμε τον εγκέφαλό μας όπως εμείς θέλουμε. Να τον κάνουμε ό,τι εμείς θέλουμε. Και αν ούτε αυτό σας αρκεί για να αγαπήσετε την νευροπλαστικότητα, σας έχω και το κερασάκι στην τούρτα. Μια ιστοριούλα που έκανε προσωπικά εμένα την ερωτευτώ. Αρσενικό άτομο 22 χρονών, ακροτηριασμένο δεξιπόδι, εισέρχεται στο αγροτικό κεντρείο και παραπονείται για φαγούρα στο ήδη χαμένο άτομο. Λογικά όλα αυτά που θα μας πει και η Μαριάννα είναι συνηθισμένα. Αυτό σε ανθρώπους που έχουν χάσει μέλλον λέγεται μέλος πάντα. Το παράξενο της υπόθεσης είναι ότι μετά από ιστορικό διαπιστώνουμε το εξής. Δεν αισθάνεται αυτή τη φαγούρα συνεχώς, αλλά πότε την αισθάνεται? Την αισθάνεται μόνο κατά τη σεξουαλική επαφή. Γιατί ας ήμασταν αυτοί. Δεν θα πρόλαβα να σας το εξηγήσω, ας το πει η Μαριάννα. Αν δεν το καταλάβετε, ρώστε στο τέλος οπωσδήποτε. Take home points, τι να θυμάστε, οπωσδήποτε. Νευροπλαστικότητα. Η ικανότητα του ανθρώπινου εγκεφάλου να αλλάζει. Πότε? Καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Βασικότερη αρχή, θυμάστε, use it or lose it. Ή χρησιμοποιείς κάτι και αναπτύσσεται, ή δεν το χρησιμοποιείς και αδροφή. Θετικές αλλά και αρνητικές επιπτώσεις. Πάρα πολλοί μηχανισμοί από το μοριακό μέχρι το συμπεριφορικό επίπεδο συντονίζονται από τον εγκέφαλο και τους βασικούς τύπους τους οποίους αναφέραμε στο τέλος. Πριν τελειώσω, θα πάτε σήμερα το βράδυ, γυρίσετε σπίτι σας, θα μιλήσετε με την κοπελιά, τα αγόρι, τους γονείς σας, θα γυρναχτείτε στο καθρέφτη, θα την κρίσετε το πρόσωπό σας face to face και θα ερωτηθείτε. Ρε Μανώλη, Νικολέτα, Γιάννη, τι σημαντικό έμαθα σήμερα που μου άλλαξε τη ζωή, που με έκανε να καταλάβω για ποιο λόγο υπάρχω? Και απάντηση θα είναι τι, εξ από εσάς το περιμένω. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος τι κάνει? Σας ευχαριστώ.